Τώρα παιδιά είμαι Άγγλος στο βίντεο μαζί μου το Χάρη. Hello. Και αυτό είναι το κάποιο βίντεο στη σειρά Skyward. Πέμπτο. Στο Hypixel, πάνω το κεφάλι μου. Γιατί το πεις? Γιατί μιλάω κάπως, γιατί πονάει το κεφάλι μου. Και σου λέω Όπα. πως είσαι εσύ η ζάλη μου. Σταμάτα, δεν είμαι καλά λίγο. Να σε σταματήσω τώρα ή μετά? Ρίξε με τα eggs. Κάνουμε εδώ πέρα eggwas. Ναούμε. Μαν. Όπα. Ποπέιρο. Pickaxe. Το πάρω. Ποπα μανού. Σκέλτος δικός είναι. Ναι. Ο σκέλετος. Μπορείς να σκότωσαι. Ρε! Και εσύ ρε νουμπά, θα πεθάνεις τώρα με το μπλόκι να μου σπαστάνε. Στο διάλο. Στο διάλο. Έχεις κάτι να μου δώσεις? Έχω να σου δώσω το μπλόκι. Πού ντος! Πώς! Πού! Δεν κατάλαβα τι έγινε τώρα. Το φλογερό μου. Πέτανε. Ναι. Νόμιζα πως δεν ήταν team, αλλά ήταν από ό,τι φαίνεται. Sorry. Προσπάθησα να μην ακουστεί. Σπάσαμε, ναι, κάτι που δεν έκρινε στο προηγούμενο βίντεο. Δεν πειράζει. Θα καταλάβει τι το λέει αυτό. Ή έχετε καταλάβει ήδη. Ναι, βασικά όχι. Τον. Αυτό θα είναι το πέμπτο, οπότε ναι, το τέταρτο θα το... Κάτσε, τρίτο. Κάναμε άλλα 2-5 και αυτό 6 ρε man. Τι λες ρε, ένα κάναμε. Το προηγούμενο ήταν που τέτοιο, το ένα σε πήραν τηλέφωνο. Κάναμε 3, το ένα με πήραν τηλέφωνο. Και στο άλλο νίκησα. Νίκησα 3 in a row. Και στο άλλο νίκησε ο Βάγιος μία φορά. Δεν θυμάσαι. Ναι, αυτό που νίκησε ο Βάγιος δεν ήταν αυτό το... Ο Βάγιος νίκησε 2 game. Ναι, αλλά σε πήραν τηλέφωνο σε εκείνο. Στο... Ένα game. 2 game νίκησε σε 2 διαφορετικά βίντεο. Στο ένα όμως δεν κάνεις το parkour. Γιατί να μην το κάνω? Οκ. Δεν έχω blocks να ανέβω. Σοβαρά. Πέτα μου blocks. Περίμενε. Πες μου τι θα ρίξεις τα πόσο, εντάξει. Ναι, τα πόσα είναι εγώ τα ρίξα. Πώς ανέβηκες? Το glass το ξέρει, το είναι. Και το τι είναι και μας έρχονται. Είδα κάποιους να μας έρχονται. Τι έγινε, Βρήκες blocks να ανέβεις? όχι. Α, βρήκα. 24 Bridgewood, Dogwood. Μας έρχονται. Πού? Πού είσαι πάνω? Ναι, Ανεβαίνω κι εγώ. Ανέβηκα. μας έρχονται από εδώ. Έχω golden apple, εντάξει. Μην... Νόμιζα ότι πέθανες, εντάξει, δεν πέθανες. Πάρε αυτά. Τι... Είμαι low, αυτό λέω μόνο. Και γιατί δεν μιλάμε? I don't know. Γιατί τέτοιο mute? Όπ, χάνεις. Ναι. Θες help. Α, με ρίξε. Fuck. Έφτιαχνα το τέτοιο, το inventory και μου ήρθε. Νίξες. Ναι, ανοίξε, το βρήκες. Χάμω το. Μόλις θα την βάγεις χάσαμε. Ναι. Ο Δημοσθένης για κάποιο λόγο έστειλε σεξ στην ομαδική στο Viper. Γιατί να το πεις αυτό? I don't know. Σεξ, κάνει καλό. Χαρτομάτιλα.
Νου, μεγαλώνει γερά παιδιά. Παίρνω ό,τι πιο σημαντικό έχει το chest. Όλα τα chest πάρτα, γιατί εγώ πάω μην. Και να έρθει κάποιος έχω πεθάνει. Και μου αρέσει το πεπερόνι. Ξέρω. Λέω ότι μου έρχεται στο μυαλό κάτι μαγικό. Το sword. Έχεις. Όχι. Ναι, sword δεν έχεις. Έλα πάρε. Ωραία, και εσύ πάρε αυτό και μας έρχονται. Ένας έπεσε. Τουκ. Πάρε εδώ, πάρε εδώ. Τι να πάρω. Σου στείλα ένα regeneration. Μας έρχονται από εκεί. Πού? Θα πήρες όλα τα chest. Ναι. Γιατί τέτοιο mute ρε. I don't know. Συγκεντρώνουμε στο παιχνίδι. γι' αυτό. Μένα μου πονά το κεφάλι. Πάει ο ένας. Ρε, εδώ δες. Εδώ, κοιτά. Πουπ. Φύσες 3. Όχι! Έφεξα τα snowballs κάτω. Πάω με 3 άτομα, ένας είναι εκεί. Έχεις blocks. Και ο ένας στα 4 HP. Μισό να πάρω λίγα blocks. Τι έχεις? GG. Έχασε. Πάμε για να πάμε δίπλα ρε. Πώς έχασε. Έπεσε στο Θέλει bot. τον The Void. Έλα 8 HP. Ρε. Θέλω food, έχεις food. Ναι, Give me. έλα. Είναι εκεί. Fuck. Πού είναι. Το πήρα. Είναι ένας εκεί. Χα, ένας πέθανε. Οκ. Oh. Ας μας έρθει να πάρουμε και ένα win. Λοιπόν, θα το παίξουμε defensive. Θα το τελειώσουμε τα arrows. Μα καλά ένα χιτάκι με. Πίσω. Λέγω να το παίξουμε defensive ρε παιδί μου. Πας και χάνεις. Δεν είχες και boots. Leggings. Leggings. Τι έχει. Γιατί δεν Ίδια είχες. armor είχαμε. Νομίζω. Βασικά όχι, εγώ είχα Fuck, diamond. fuck. Σε πήρε παρθένα. Έχεις το regeneration που σου έδωσα. Όχι ρε φίλε. Σου λέω να παίξουμε defensive, μην πας γιόλο. Δεν Περίμενε. Και εσύ πήγες και... Τέλος πάντων. Το βίντεο θα είναι σε φάση μιλάμε για 5 δευτερόλεπτα και μετά σταματάμε λες και κάναμε mute. Δεν μπορεί να μιλάω. Δεν είναι κακό. Δεν κάνουμε σαν τα προηγούμενα βλακίες. Δεν μπήκα.
Γιατί να μου το πεις πιο νωρίς. Α, νόμιζα τέτοιο. Το ξέρεις. Πω. 1000 κάτι kills. 441 wins, δεν μπήκα. Ούτε. Τώρα μπήκες. Ναι. I guess. Αχ, έκανα το δάχτυλο και μόνος. Και είναι παγωμένο. Λοιπόν. Επειδή είμαι μάγκα, θα πάρω το healer. Όχι. Healer. Πήρα το healer, έτσι γιόλο. Ωραία, Γιώλο, θα μου δώσει ένα sorry για να σου δώσει την άρμα. Δεν έχω sword. Ούτε δεν έχει sorry. Πρέπει να πάμε να βρούμε sorry. Οπωσδήποτε. Blocks έχεις. Δεν έχει πάρταση. Sorry! Έλα εδώ γρήγορα. Πάνω. Άστα. Το έχω πάνω. Έπεσα. Βρες sword γρήγορα, έπεσα. Έχετε κι άλλους. Πες μου ότι ανέβηκες πάνω και βρήκες sword. Είναι αυτό poison. Καμωτό. Holy shit. Μπήκαμε στον μπλοκ. Πέθανε. Πού καμπερώθηκες εκεί? Άμα το. Λοιπόν, Sky Church. Λοιπόν, εγώ να το κλείσουμε εδώ πέρα. Γράφουμε 12 λεπτά. Πάμε ένα τελευταίο ρε. Τόσο λίγο. Οκ. Αου. Αχ. Δεν μπήκα. Λοιπόν. Πάμε. Δεν μπήκα σου είπα. Ναι, πάμε κι άλλο game να βάλω τώρα. Περίμενε. Ωραία, φίλε, γεια σου. Μπήκα. Ωραία. Σε αυτό θα πάμε πάνω όλοι mid, οπότε θα πάμε και οι δύο mid Θα πάρω το night. και θα προσέχουμε. Εγώ παίρνω chest όπως πάντα. Και ό,τι θα πάρω όπως πάντα. Παίρνω το bow. Πάρε αυτό. Πάρε και αυτό γιατί μπορώ. Έχω. Καλύτερα. Και θέλω να μου δώσει μπλοκ σε ένα παστικέτο. Don't have blocks. Α, έχει εδώ. Το σνόμπαρα για κάποιο λόγο. Πρόσεχε. Πρόσεχε μην παίζεις τώρα. Φύγε. I'm a risky kid. Ω, risky kid θυμάσαι. Ναι. Έχω... Πήρε κόμπο. Help. Δεν έχω blocks. Έλα ρε φίλε, πού με έβγαλεγα. Πώς. He got a really pretty good ping. Go, έλα. Έχεις το καλύτερο sword στο map εκτός αν έχει βρει fire aspect ένα iron. Για μου πάλι. Α, όχι, δεν παίζουμε νόρμα. Πώς με χτύπησε! Πήγα 2 blocks πίσω και με χτύπησε ακόμα. Πάμε το τελευταίο επειδή έχω νεύρα. Καλά. Οπότε παιδιά, αυτά είναι αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, θες πάντα γνωστά και τα λέμε πάλι στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.